Έστω ότι έχω... Α, εντάξει, το σωστό παράτρεπι. Nice. Λοιπόν, καταρχάς ελπίζω να ακούγομαι normal. Βλέπω ότι θεωρητικά normal ακούγομαι. Καθόμουν χτες και το προσπαθούσα να κάνω αυτό το μικρόφωνο όσο γίνεται. Ξέρεις τι, κάτσε να φέρω αυτό από εδώ και αυτό από εκεί για να μπορώ να κοιτάω μπροστά. Ε, Προσπαθούσα να φέρω αυτό το μικρόφωνο όσο γίνεται σε πιο normal επίπεδα για να, για να ακούγεται κάπως κανονικά. Ωραία. Πρώτο αυτό. Δεύτερον, άλλαξε η κάμερα, η οποία είναι και λίγο ψηλά. Ουοπ. Άλλαξε η κάμερα, από εκεί πήγε μπροστά. Και δεύτερον, άλλαξε ο φωτισμός. Τον πείραξα λίγο. Σας δίνω λίγο χρόνο να μπει κανένας άνθρωπος για να έχω feedback για το πώς είναι αυτά που άλλαξα. Χτες καθόμουν και του έκανα τεστ για κάποια ώρα, κάμποση ώρα, και μου φαίνεται ότι έτσι είναι αρκετά normal το μικρόφωνο. Για μικρόφωνο headset. Θα αλλάξει αυτό. Απλά, όπως βλέπετε και στον τίτλο, είναι η τελευταία μέρα πρώτης καραντίνας. Μακάρι να βγω ψεύτης, αλλά είμαι αρκετά σίγουρος πως θα υπάρξουν κι άλλες, τουλάχιστον μία. Άρα, άλλα τουλάχιστον ένα lockdowns. Είμαι αρκετά σίγουρος. Δηλαδή, ποντάρω σε αυτό το πράγμα, σίγουρα. Ελπίζω να βγω ψεύτης, βέβαια. Και να μπορούμε να πηγαίνουμε και για καφέδες και για τέτοια και να... Καλά, εμβόλιο δεν θα βγει, αλλά τουλάχιστον να είμαστε αρκετά προστατευμένοι, ας πούμε, σαν σύνολο. Τέλος πάντων. Το θέμα είναι, το λέω αυτό, γιατί δεν μπορώ να πάρω μικρόφωνο σε αυτή τη φάση. Τα μικρόφωνα που παίζουν σε Scrooge και τέτοια είναι είτε πολύ ακριβά, γιατί υπάρχει μικρό stock, είτε κάνουν υπερβολικά, που είναι και το πιο συνηθισμένο, κάνουν υπερβολικά πολλές μέρες να έρθουν. Δηλαδή μου λέει 30 μέρες και οκ, ναι, αξίζει 30 μέρες και, αλλά είναι π.χ. Μπορούσα να πάρω τα μόνα που βρήκα να είναι άμεσα διαθέσιμα ήταν από το Thomann. Το Thomann είναι ένα γερμανικό site, είναι ένα πολύ καλό site, παρόλα αυτά έχει ένα αρνητικό, 20 ευρώ μεταφορικά. Και εγώ ήθελα να πάρω ένα μικρόφωνο που κάνει 16-17, πες 20 ευρώ, ένα αντίστοιχο budget mixer, USB interface, το μικρόφωνο είναι XLR, ένα USB interface, ένα καλώδιο και ένα βίσμα για τα ακουστικά για να γίνουν καρφί στούντιο, γιατί είναι 3,5 αυτό. Τα έβρισκα όλα άμεσα διαθέσιμα, αλλά έρχονται από Γερμανία με 20 ευρώ μεταφορικά, που σημαίνει ότι τα 60 ευρώ που θα έδινα γίνονται 80 ευρώ και δεν αξίζει. Δηλαδή 20 ευρώ κάνει το μικρόφωνο και 20 ευρώ θα πληρώσει και τα μεταφορικά. Είναι λίγο... Τέλος πάντων, οπότε το έχω αφήσει λίγο στο θα δούμε. Υπάρχει μία πιθανότητα είτε να πάω σε ένα ακόμα USB mic, φθηνό, πολύ φθηνό, τύπου όχι πάνω από 50-55 ευρώ, απλά για το plug and play της υπόθεσης να το βάλω τώρα και να έχω κάτι, αντί να έχω των ακουστικών, αν και δεν μου αρέσει σαν ιδέα, ή να πάρω κάποιο που να είναι XLR και USB, οπότε να το έχω τώρα plug and play και όταν επιστρέψουμε λίγο σε θέμα οικονομίας κλπ και ανοίξουν λίγο οι αγορές και έχουν stock, να πάρω όλα τα υπόλοιπα που θέλει το mixer, το καλώδιο και θα... Μπέρδεμα. Γενικά μπέρδεμα. Λοιπόν, έχω και άλλα νέα να πω. Τα άλλα νέα είναι ότι... Πού είσαι ρε Γιάννη? Τι λέει ρε Γιάννη? Γιάννη, κάνα podcast θα κάνουμε. Α, Γιάννη, τώρα που είπα για το podcast.
άρχισα να χρησιμοποιώ Google... Α, γιατί δεν το δείχνει στο chat. Τώρα το παρατήρησα, γιατί δεν δείχνει live chat. Καλά είμαι κι εγώ, προς το παρόν. Θα δούμε. Γιατί δεν δείχνει το live chat. What the fuck. Refresh browser when scene becomes active. Άμα κάνω refresh cache, λες να μου αλλάξει κάτι. Κάνε refresh cache. Τέλος πάντων. Άρχισα να χρησιμοποιώ το Google Hangouts και πρέπει να βολεύει απίστευτα πολύ για τα podcast, ειδικά για τα vidcast, αλλά και για τα podcast, γιατί δείχνει το εικονίδιο άμα δεν έχεις κάποιον. Ένα αρνητικό έχω, κύριε Γαμώτο, και όχι έχει αρνητικό γενικά, έχω εγώ προσωπικά παράπονο, γιατί για να κάνει, εγώ θέλω να κάνει αυτό την instant αλλαγή όταν μιλάει κάποιος. Και αυτό πρέπει να έχει στο Google Meetups, το οποίο έχει 14 μέρες trial και μετά πληρώνεις και τέτοια. Δεν ξέρω αν το πληρώνεις μία φορά ή αν το πληρώνεις με το μήνα. Θα το κοιτάξω και παίζει να το πάρω απλά για να βολέψει. Και μου έδωσα και πάσα. Μισό. Θα συνεχίσω με την πάσα μου. Θέλω να δω γιατί δεν γράφει τα τέτοια ρε γαμώτα. Λοιπόν, τώρα άμα το σβήσω ένα γράμμα. Ωραία, τέλεια. Και άμα το ξαναγράψω. Φτιάξε βρε. Μαλάκα το φτιάξα. Τι απίστευτος που είμαι. Μα τι γαμάτος που είμαι. Πείτε τα κι εσείς, μην τα λέω μόνο εγώ. Τέλος πάντων. Κάναμε το G-Shock και δεν νομίζω ότι έχει πλέον. Δεν ξέρω ρε γαμάτο. Κοίτα, για μία φορά μπορώ να το έχω με το trial. Δηλαδή έχει 14 μέρες trial, είναι για 2 εβδομάδες, ξέρω εγώ. Άμα ήθελα να κάνω πολλά podcast μαζεμένα, θα βόλευε. Αλλά εντάξει, αν έχει normal τιμή, δεν με νοιάζει να το πληρώσω, γιατί γενικότερα εγώ μου αρέσει περισσότερο να κάνω τέτοιου είδους live streams. Οπότε αν είναι να βρω μια πλατφόρμα που να με βολέψει, ναι, εννοείται την πληρώνω, ξέρω εγώ. Έχω κανένα θέμα. Αρκεί να δουλεύει σωστά και να μην κλάψει τα λεφτά μου, έτσι. Αλλά μου έδωσε μεγάλο άνοιγμα αυτό το πράγμα, γιατί εδώ και πάρα πολύ καιρό σκέφτομαι πώς θα έβγαινε καλά το charity stream που θέλω να κάνω. Θέλω, για όσους δεν το ξέρετε, γιατί δεν είστε μόνο εσείς που είστε εδώ, το βλέπουν και άλλοι μετά, θέλω, το έχω ξαναπεί, θέλω να κάνω ένα charity stream. Πήγαινα να το οργανώσω, κάει και το μικρόφωνο. Οκ, οπότε απλά το λέω έτσι γενικά, αν είναι θα το μάθετε. Θέλω να κάνω ένα charity stream, στο οποίο θα είμαστε κάποιες ώρες live. Α, εντάξει, 12 ευρώ το μήνα δεν είναι τίποτα. Οκ, μια χαρά. 12 δολάρια, δεν ξέρω αν είναι 12 ευρώ, μπορεί να είναι 10 ευρώ. Anyway, εντάξει, δεν είναι πολλά και 15 ευρώ να είναι, πάλι δεν είναι πολλά. Και θέλω τα έσοδα από το... Θα είμαστε πολύ, τέλος πάντων, θα είναι σε ένα μεγάλο stray pack ουσιαστικά, δηλαδή εγώ θα είμαι γύρω στις... Δεν ξέρω πόσες ώρες θα κρατήσει, εγώ το σκέφτομαι για το 10ωρο. Εγώ θα είμαι 12 ώρες και σκεφτόμουν πώς θα γίνει να είναι κάτι αντίστοιχο αυτού που οργανώνει ο Ζοκ. Όχι σε μέγεθος, ας πούμε, γιατί πλέον έχει και κοινό, έχει και κόσμο που έρχεται εκεί κτλ. Αλλά σαν νοοτροπία, ωραία. Και σκεφτόμουν πώς θα γίνει, μήπως κάνω schedule να έρχονται και να φεύγουν, αλλά δεν μου αρέσει το... Δηλαδή πες ότι έχω τώρα το Γιάννη το Δεμένας 12 με 2 και έχω οργανώσει, ας πούμε, το legit, λέω εγώ τώρα, 2 με 4, ξέρω εγώ. Και λέω άμα θέλει να κάτσει ο Γιάννης, αλλά ξέρεις ο άλλος Γιάννης αργήσει να έρθει και τέτοια, το ήθελα λίγο πιο χαλαρό, να υπάρχει ένα τύπου πρόγραμμα αλλά πιο χαλαρό. Και το Hangouts είναι απίστευτο, το Meetup, το Google Meetup που το πληρώνεις, είναι απίστευτο για αυτό που το θέλω εγώ. Γιατί μπορούμε να είμαστε πάρα πολύ σε μία κλίση, να φαινόμαστε όλοι, όποιος δεν θέλει να βάλει κάμερα φαίνεται μόνο το λογότυπό του. Και ακόμα και άμα κάνω gaming,
που ήταν το δύσκολο πράγμα, γιατί απλά θα ακουγόταν ο άλλος, ακόμα και αν κάνω gaming μέσα εκεί, άμα δω ότι κάνει κοιλιά και ανοίξω κάτι, ξέρω εγώ, Valorant, που είναι τώρα της μόδας, δεν έχω παίξει. Πες ότι το δοκίμαζα μέσα στο charity. Αν ανοίξω, μπορώ εγώ να παίζω, αλλά ταυτόχρονα να μιλάμε και να φαινόμαστε, γιατί μπορώ να έχω κάνει το παράθυρο του Hangouts, να το έχω μικρύνει όπως είναι. Κάτσε, πού είναι? Να το, full screen. Να είναι έτσι και στο δικό μου το παράθυρο να έχω το παράθυρο του Hangouts. Αυτό με βολεύει απίστευτα πολύ. Ξεκάθαρα. Δηλαδή μου άνοιξε δρόμο και για τα Stray Pack αλλά και για το Charity. Μ' άρεσε πάρα πολύ σαν πλατφόρμα. Και όσο το έχω δει είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, αυτό, ότι μ' αρέσει πάρα πολύ που δεν μου αφαιρεί Ξέρεις, δεν με περιορίζει στο αν θα κάνουμε gaming, αν θα κάνουμε συζήτηση, αν θα κάνουμε τέτοιο. Μπορούμε να φαινόμαστε και οι δύο. Δηλαδή, όποιος μιλάει θα είμαστε στην ίδια κάμερα. Είναι σαν να σου κάνει αυτόματο μοντάζ, ξέρω εγώ. Γιατί σε κάνει full screen. Και τον άλλο τον αφήνει κάτω. Οπότε μπορείς να φαίνεται ο άλλος κανονικά και τον άλλο να τον κάνει τέτοιο. Γεια σου, ρε Βάγια. Τι λέει, τι κάνεις? Πώς ακούγομαι? Πλάκα-πλάκα. Γιατί το ρώτησα στην αρχή, αλλά δεν είχατε ξεκινήσει να μπαίνετε. Πώς ακούγομαι? Προσπάθησα χτες να το κάνω όσο γίνεται καλύτερο. Είναι μικρόφωνο headset που κάνει 30 ευρώ. Ωραία. Νομίζω σε σχέση με το προηγούμενο live ακούγομαι καλύτερα. Θέλω να πιστεύω τουλάχιστον. Μια χαρά ακούγεσαι. Καλά, εσύ μια χαρά μου έλεγες ότι ακούγομαι και στο προηγούμενο live. Και άλλαξε και το φωτισμό και την κάμερα και το μικρόφωνο. Δεν άλλαξα μικρόφωνο, άλλαξα το πώς ακούγεται το μικρόφωνο. Καλύτερα από το προηγούμενο. Τέλεια. Τέλεια. Τουλάχιστον να έχει ένα. Εν τω μεταξύ το διαβάζω από εδώ, το διαβάζω και από εκεί. Μήπως μου είπε ψέματα εμένα το πρώτο. Τέλος πάντων. Είναι το. Κάνω 2 χρόνια live χωρίς δεύτερη οθόνη και πλέον απλά θέλω. Αρκετά. Τα πια. Τι είναι τα συριστικά? Τι είναι? Αυτά δεν τα πρόσεξα. Δεν ξέρω τι είναι αυτά που λες. Καλά, δεν είπα ότι θα ακούγεται καλά. Ξεκάθαρα δεν θα ακούγεται καλά. Απλά προσπάθησα να κάνω όσο γίνεται καλύτερο τον ήχο αυτού του μικροφόνου. Αυτό έχουμε, με αυτό θα δουλέψουμε. Α, έχω και αυτό εδώ. Δεν έχω κάνει ακόμα live στο Instagram, ρε γαμώτο. Προσπάθησα άλλη μια φορά και δεν μου γινόταν, οπότε το παράτησα. Συριστικά. Α, ναι, εντάξει, τώρα δεν μπορώ να έχω pop filter στο μικρόφωνο. Έχω αυτό. Το φουντί. Αυτό εδώ πέρα κάνει 50 ευρώ. Δεν το έχω. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει ούτε μία φορά. Αλλά δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω στο PC. Είναι πάρα πολύ ωραία η εικόνα αυτή που είμαι με το φουντί μου. Ε, Έχει τόσο μικρό καλώδιο. Που σημαίνει ότι εγώ άμα το βάλω στο PC θα είμαι έτσι. Για να προσπαθώ να μιλήσω. Αλλά για το Instagram είναι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί το συνδέει στον υπολογιστή και είσαι έτσι και είναι λες και παίρνεις συνέντευξη. Γεια σας, καλησπέρα. Πείτε μας για τα νέα μέτρα της κυβέρνησης. Αυτό. Και έτσι είναι πάρα πολύ ωραίο μικροφωνάκι, αλλά πάντα τα φοβόμουν αυτά να είναι έτσι. Είναι πάντα τα φοβόμουν γιατί νιώθω ότι είναι πολύ εκτεθειμένο, ρε παιδί μου. Γιατί βλέπεις την κάψα από μέσα. Και έχω πάρει 50 ευρώ μικρόφωνα γιατί, όπως έχω ξαναπεί, το κανάλι έχει ονομαστεί Γκοπρόσκυλα για κάποιο λόγο. Μπορώ να κάθομαι έτσι. Άμα δεν φαίνεται, να το έτσι. Ε, Έχω πάρει 50 ευρώ μικρόφωνα για κάποιο λόγο. Γιατί το κανάλι έχει ονομαστεί Γκοπρόσκυλα. Γιατί θα έβγαινα έξω γενικά και θα έπαιρνα συνεντεύξεις, θα έκανα κάλυψη events, τέτοια πράγματα.
Τώρα μου πεις πώς έχει καταλήξει podcast και gaming. Έλατε. Όλη μου η ζωή είναι έτσι, να ξέρετε. Να βγαίνω έξω. Ναι, δεν πήγε καλά τελικά. Τέλος πάντων. Ναι, θέλω να το κάνω, Γιάννη μου. Δεν έχουν πάει πολλά πράγματα στραβά. Καταρχάς τώρα δεν μπορώ να το κάνω. Να τα λέμε κι αυτά. Ξέρεις τι, θέλω να ξεκινήσω για να έχει ωραίο ήχο. Άμα το έκανα τώρα, θα το έκανα με recorder του μικροφόνου από αύριο που λύνονται τα μέτρα. Θα το έκανα με recorder του μικροφόνου και θα πήγαινα έτσι όπως έδειξα πριν. Με το μικρόφωνο, πες μου εσύ. Και αυτό και πες μου εσύ. Το οποίο με χαλάει λίγο. Αλλά αν πάρω το μικρόφωνο το XLR θα κάνει 20€. Δεν μου είναι κάτι να πάρω άλλο ένα. Άλλα 20€. Δηλαδή είναι πολύ budget μικρόφωνο. Αν πάρω και ένα recorder της προκοπής για 2 XLR, ορίστε, αν πάρω και ένα recorder της προκοπής μπορώ να βγαίνω και να στείνω κάποιο podcast. Να έχει ο καθένας το μικροφωνάκι του, να μιλάμε και να κάνουμε τέτοιο. Προς το παρόν την είχα παρατήσει σαν ιδέα γιατί είχα βολευτεί με τα podcast αυτού του στυλ. Το κάθομαι εγώ από το στούντιο και μιλάω με κάποιον από το σπίτι του, ας πούμε. Αλλά πολλές φορές δεν βολεύει αυτό. Χαίρετε, πού σε ρε Σέσκουλο? Μπορείς όντως από αύριο να βγεις και να ρωτάς τον κόσμο την εμπειρία του στην καραντίνα. Δεν θα ήθελα. Δεν ξέρω πώς είδατε το post στο Facebook ή το story στο Instagram. Αυτό συμβαίνει γενικά με την καραντίνα. Τέλος πάντων. Δεν θέλω να μιλάω με κόσμο. Δεν είναι καλά. Δεν περνάω καλά. Κάτι είδα αυτό. Θέλω μέλι. Πολύ τα φορτηγάκι σε τιμή ευκαιρίας. Τέλος πάντων. Θα πάρω ένα... Όταν στρώσει λίγο... Βασικά, ποιο είναι το θέμα τώρα? Εμένα ο τρόπος που μου αρέσει να γίνονται τα podcast... Ο τρίγος που κολλάει ρε παιδιά. Κατάλαβα εγώ κάτι λάθος. Τέλος πάντων. Ο τρόπος που μου αρέσει εμένα να γίνονται τα podcast είναι να είμαστε face to face. Να έχω ένα γραφείο, ένα τραπέζι, ένα whatever, 2-3 μικρόφωνα και να μιλάμε εκεί, σε τέτοιο concept. Και ακόμα καλύτερα να είναι και live αυτό. Για να μην έχω αυτές τις μαλακίες του καλεσμένου θέλω να γίνει μοντάζ ή δεν ήταν καλός ο ήχος, δεν ήταν αυτό, δεν ήταν εκείνο, δεν ήταν το άλλο. Έχουμε τα συγκεκριμένα μικρόφωνα, ακουγόμαστε όλοι το ίδιο και βγαίνουμε στον αέρα. Γιατί δεν είναι μόνο το καλεσμένο, είναι και αυτόν που το βλέπουν, γιατί μερικές φορές σου λένε μπορεί να έκανες μοντάζ και να έκοψες ξέρω κάτι, να... Όχι. Χωρίς μοντάζ live όλα. Ναι, όχι, το κατάλαβα ότι ζήτησε μέλι. Ο τρίγος δεν είναι για τα αμπέλια, για τα σταφύλια. Το μέλι από τα μελίσια δεν βγαίνει. Είμαι εγώ τόσο άσχετος από αγροτικές εργασίες? Ή λένε τρίγο και να μαζεύεις το μέλι? Τέλος πάντων. Α, οκ, οκ. Εντάξει, δεν το γνώριζα, μάθαμε κάτι και σήμερα. Γεια σου, Άντρια. Ευχαριστούμε για την επιβεβαίωση. Ε, λοιπόν, αυτό είναι το στυλ που μου αρέσει εμένα στα podcast. Νιώθω πιο άνετα να τον έχω τον άλλο face to face και να μιλάμε.
Τώρα από εκεί και πέρα, επειδή δεν γίνεται αυτή τη στιγμή να γίνει αυτό, γιατί δεν μένω μόνος μου κυρίως, το κάνουμε από calls. Τι? Το κάνουμε από calls. Κάποια στιγμή θέλω να πιστεύω ότι θα γίνει αυτό. Θα γίνει ένα στουντιάκι, θα έχουμε χώρο να γίνονται τα podcast, καλεσμένους, whatever. Ότι θα φτάσει σε εκείνο το σημείο να μπορώ να έχω ένα χώρο για podcast. Όταν έρθω Αθήνα θα κάνουμε... Περίμενε. Και θα σου λέω γιατί επέστρεψα από Αγγλία. Οκ. Ναι, να κάνουμε. Ή όταν ανέβω εγώ Θεσσαλονίκη, που είναι πιο πιθανό, η αλήθεια είναι. Και άμα είναι θα πάω σε ένα Airbnb ή ξενοδοχείο να το στήσουμε εκεί. Τέλειο, να νοικιάζω ένα. Πόσο γαμάτο να νοικιάζω ένα Airbnb για μία ημέρα να κάνω ένα podcast με καλεσμένους. Τέλειο, πόσο λέτε να παίρνει? Έχει κανείς ιδέα? Επειδή δεν έχω μείνει ποτέ σε Airbnb. Πάντα μου φαινόταν ότι χαλάνε την οικονομία απλά. Έτσι όπως λειτουργούν εδώ, όχι γενικότερα. Λόγω του δεν έχει φορολογία και ανοίγουν κάτι μεγαλοκαρχαρίες, ανοίγουν 4-5 πολυκατοικίες και τις κάνουν Airbnb και τέτοια. Αλλά ένα φτηνό Airbnb για μια μέρα που δεν θα μείνω καν βράδυ εκεί, οπότε δεν με νοιάζει, ξέρεις, περιοχές και τέτοια. Ένα φτηνό Airbnb πόσο πηγαίνει? Δεν τα έχω ψάξει. 20 ευρώ, Να σου πω κάτι. Για ένα podcast το 15ήμερο με ένα καλεσμένο, ας πούμε, είναι ωραία ιδέα. Δεν με χαλάει. Βέβαια, καλύτερα θα ήταν να υπήρχε ένα sponsor ή αρκετά views ώστε να βγάλεις 20 ευρώ από αυτό το βίντεο. Παρ' όλα αυτά, δεν με χαλάει γιατί μπορώ να βρεθώ με κάποιον χωρίς να ξέρει που είναι το σπίτι μου. Ουσιαστικά, γιατί είναι και λίγο επικίνδυνο, ακόμα και γνωστούς να φέρνεις, δεν ξέρεις τι θα σου ξεμερώσει αύριο. Δηλαδή, μπορεί σήμερα που τα λέμε καλά με αυτόν, αύριο να γίνει κάτι τελείως διαφορετικό. Δεν ξέρεις. Εντάξει, ψιλοακραίο, αλλά όχι ότι δεν συμβαίνει. Από το να βάζεις λοιπόν τον καθένα στο σπίτι σου, αν δεν έχει στούντιο, νομίζω είναι μια καλή ιδέα το να πας μία φορά στις 15 μέρες σε ένα Airbnb, να κάνεις ένα γύρισμα για να φύγεις, ξέρω. Not bad. Not bad. Οπότε όταν πάρω το XLR το συζητάμε. Ένα recorder, κάμερα Klein του κινητού, δεν μας νοιάζει, 1080p τραβάει. 1080p 30 frames. Πόσο παραπάνω θέλετε? Θα το κάνω κι εγώ λίγο μοντάζ, θα του φτιάξω λίγο τα χρώματα, λίγο τα τέτοια, μια χαρά θα είναι. Άμα θέλετε καλύτερη ποιότητα, παιδιά μου, μου βρείτε ένα sponsor να μου πάρει DSLR. Τα κάνω. Τώρα έχουμε ένα κακό Huawei. Κακό. Το Honor. Δεν θέλω. Δεν θέλω να τους κάνω διαφήμιση στα Airbnb. Να είσαι καλά. Διαφήμιση στα ξενοδοχεία μπορεί να έκανα, στα Airbnb όχι. Που προσπαθούσα να βρω νίκη και ήταν δύο σπίτια που νοικιαζόντουσαν σε ολόκληρο το πέραμα με δουλεύετε τώρα. Και βλέπεις τα Airbnb και έχει 200, ξέρω εγώ. Εντάξει, όχι. Όχι. Τουλάχιστον τα ξενοδοχεία από πριν μέχρι τώρα την ίδια δουλειά κάνανε. Και την ίδια φορολογία πληρώνανε και τα πάντα. Η πλάκα είναι ότι στο Airbnb οι ξενοδόχοι δεν κάνανε πόλεμο. Ή τουλάχιστον δεν έπιασε ο πόλεμος. Οι ταξιτζίδες στα Uber τα καταργήσαν. Στην Αττική. Στο live. Όλα τα σχόλια δεν βγάζει. Όλα τα σχόλια βγάζει, καλέ.
Τι δεν έβγαλε. 15, 20, 30, ανάλογα. Αυτό, όλα τα βγάζει. Όχι ρε, όλα τα βγάζει. Εκτός αν δεν έβγαλε ένα του Βασίλη. Βασίλης, νομίζω. Του Σέσκουλου, τέλος πάντων. Ε, Απλά γιατί το πάτησα εγώ να γίνει. Το είχε κρατήσει. Το είχε hidden και το πάτησα να βγει. Βασίλη, τέλειο, το πέτυχα. Πώς το πάθα και το πέτυχα. Εν τω μεταξύ, από συνήθεια κοιτάω εκεί που είναι και ήταν η κάμερα, τώρα είναι μπροστά. Άμα βλέπετε μερικές φορές και αληθορίζω, αυτό φταίει. Θα τους πηγαίνει στα ξενοδοχεία. Streamer ξεμοναχιάζει στα ξενοδοχεία τους καλεσμένους του. Τους καλεσμένους του νομίζω δεν με συμφέρει να βγει τέτοια φήμη. Τις καλεσμένους του να πω, οκ, ξέρω εγώ, τύπου rockstar στο podcast. Δεν ξέρω, αλλά τους καλεσμένους του παιδιά λίγο. Ε, Αυτό. Σε σένα θα το δίνω για το color correction θα το δίνω σε σένα και μετά θα. Κοίτα. Ανάλογα. Γιατί δεν με συμφέρει να βγει τέτοια φήμη έτσι όπως την έγραψες εσύ σε φυλάδα, ας πούμε, τίτλος. Ναι, αλλά αν αυτό που είχε προηγηθεί ήταν θέλω να κάνω ένα podcast. Ναι, οκ, πού θα βρεθούμε? Στο τάδε ξενοδοχείο 12 με 3 ξέρω εγώ και είμαστε σε δωμάτιο, δεν είμαστε κάτω στο σαλόνι ας πούμε και είμαστε σε δωμάτιο και δεχτεί, δεν την ξεμονάχιασα, τύπου δέχτηκε. Το ξεμοναχιάζει μόνο του σαν ρήμα δεν θα ισχύει. Η σεξουαλική παρενόχληση είναι άλλο κομμάτι μετά. Αλλά το να μείνουμε δυο μας σε ένα ξενοδοχείο είχε συμφωνηθεί από πριν. Το ρήμα δεν κολλάει. Δεν σου λέω ότι επειδή δέχτηκε μπορείς να κάνεις ό,τι θες, αλλά σαν ξεμονάχιασμα το είχαμε συνεννοηθεί. That was the point βασικά, γιατί θέλαμε να είναι κάπου ήσυχα για να μην έχει παρεμβολές στο podcast. Και στο στούντιο ουσιαστικά, μα τους φέρνω ξεμονάχιασμα είναι. Απλά δεν γίνεται για αυτό που αφήνεις να εννοηθεί. Γίνεται για να κάνουμε μια συνέντευξη χωρίς να έχει κόσμο. Το μεταξύ, μου τη δίνει πάρα πολύ που δεν ακούγεται κάτι στο background, ρε γαμώτο. Αλλά τι να βάλω. Τι να βάλω το YouTube μου μέσα, τι να βάλω γάμα τη λογοκρισία μου. Πώς λέγεται, copyright free. Copyright free κάτι να παίζει copyright free, έχεις? Το θέλω free. 10 hours of Charlotte. Of carefree, royalty free, ukulele music. Καλό θα ήταν να μην ακούσω ukulele, όχι ότι δεν μ' αρέσει, αλλά royalty free έχω πατήσει. No copyright, coffee house jazz. Πάλι αυτό. Ακούγεται τώρα ψηλοτέρμα. Εδώ πρέπει να είναι κάπως ok. Να έχει ένα background. Εντάξει, δεν πολύ κολλάει τώρα, αλλά ok, συζήτηση κάνω. Το κακό είναι ότι δεν έχω όρεξη να παίξω games σε live τώρα τελευταία. Δεν ξέρω. Έχω ξενερώσει με πολλά πράγματα. Και από μέτρα και από αυτά που διαβάζω και από το ότι χάλασαν μικρόφωνα και τέτοια πάνω που ετοίμαζα πράγματα. Και έχω ξενερώσει και δεν έχω όρεξη για gaming. Η αλήθεια είναι. Ούτε να δω τόσο πολύ, ούτε να παίξω σε live. Αλλά... τώρα που είπα για gaming.
περιμένω, δεν ξέρω πόσοι το είδατε στο Team Fantasma, να πάτε να τους δείτε, το Team Fantasma. Είναι μια ομάδα που ουσιαστικά είναι ομάδα e-sports, αλλά σαν στόχο έχει να βγάλει λίγο την Ελλάδα στα e-sports, σαν το e-sport της Ελλάδας τέλος πάντων, στο εξωτερικό. Οπότε έχει πολύ καλό σκοπό και πολύ καλή ομαδούλα γενικά. Καλή στο τι προβάλλεται εννοώ στα social. Εμένα καλοί μου φαίνονται γιατί δείχνουν τις πρωτιές και τα λοιπά, οπότε δεν ξέρω να τους κρίνω, σαν ομάδα δηλαδή. Αλλά στο τι προβάλλεται μου φαίνεται πολύ καλή και σοβαρή ομάδα, οπότε να τους δείτε. Να το βοηθήσουμε λίγο, το σπρώξουμε λίγο το eSports. Και βγάλανε ένα βίντεο στο YouTube τους, το οποίο το έχω ποστάρει στη σελίδα στο Facebook, άμα πάτε να δείτε. Είναι ένα βίντεο που έχει βγάλει ο Ζοκ, γιατί έχουν ξεκινήσει μια συνεργασία, και λέει, θεωρητικά λέει τις νέες κυκλοφορίες για το Μάιο, αλλά δεν λέει μόνο αυτό. Κάνει και μια αναδρομή του τι βγήκε τους προηγούμενους Μαΐους μάλλον. Δηλαδή πέρυσι το Μάιο, πρόπερσι το Μάιο κτλ. Το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και έχει και ένα πάρα πολύ ωραίο λογοπαίγνιο στον τίτλο. Αυτά για το τέτοιο. Αλλά μέσα εκεί, σε κάποια φάση ο Ζοκ λέει ότι θέλει να ξαναπαίξει Minecraft. Και αυτό το λέει γιατί βγαίνει ένα mode του Minecraft, ένα καινούριο game Minecraft. Δεν πολύ κατάλαβα, αλλά το θέμα είναι ότι το καινούριο Minecraft λέγεται Minecraft Dungeon, αν δεν κάνω λάθος, και μοιάζει λίγο με Diablo. Έχει τέτοιου είδους στοιχεία, δηλαδή αυτό το RPG με τέτοια κάμερα που είναι, ξέρεις, dungeon crawler και τέτοια. Φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον για Minecraft. Εγώ πάντα είχα μια περίεργη σχέση με το Minecraft, δηλαδή δεν μου άρεσε σαν game καθόλου, δεν μου πολύ άρεσε το community, προφανώς δεν μπορώ να το συγκρίνω με άλλα toxic communities, απλά δεν μου άρεσε το community λόγω μέσης ηλικίας που παίζει εκεί στους περισσότερους servers, αλλά πάντα εκτιμούσα το Minecraft στο πόσο creativity έχει, αν το βασικά πόση άνεση σου δίνει αν έχεις εσύ creativity. Μπορείς να φτιάξεις τα πάντα. Μ' άρεσε πάντα από αυτό το κομμάτι. Αλλά άμα θέλω να φτιάξω τα πάντα, μπορώ να κατεβάσω και ένα 3D τέτοιο, το Maya ξέρω εγώ, και να παίξω εκεί. Να παίξω εκεί και να φτιάξω μοντέλα. Ελευθερία, μπράβο. Παρόλα αυτά, το νέο είδος Minecraft, το Minecraft Dungeon, μ' άρεσε πάρα πολύ από όσο είδα. Δεν με χάλασε. Περίμενε, σ' αρέσει πάρα πολύ το Minecraft ή σ' αρέσει πάρα πολύ το Minecraft Dungeon? Έτσι όπως το γράφεις καταλαβαίνω το Minecraft. Δεν μ' αρέσει το survival στοιχείο του Minecraft. Μ' αρέσει μόνο το creative. Δηλαδή, μ' αρέσει να έχω άπειρα Minecraft, ναι. Μ' αρέσει να έχω άπειρα υλικά και τέτοια και να φτιάχνω ό,τι μου έρθει, ξέρω εγώ. Ναι, το έχεις ξαναπεί εσύ ότι έπαιζες πάρα πολύ. Όχι, εγώ με βλέπω να καίγομαι στο Minecraft Dungeon. Δηλαδή, αν ποντάρω κάπου από αυτά που βγαίνουνε, ποντάρω στο Minecraft Dungeon. Το Valorant δεν με τραβάει. Δεν ξέρω γιατί έχει γίνει τόσος ντόρος. Μου φαίνεται πολύ pre-alpha version. Και δεν φταίει η Riot σε αυτό, γιατί όντως είναι alpha version. Μου φαίνεται πολύ δοκιμαστικό και έχει γίνει πανικός με το τι γίνεται. Είναι σαν να παίζω την alpha version του Paladins, ξέρω εγώ, ούτε καν του Overwatch. Δεν το έχω ψάξει πάρα πολύ για να φέρω άποψη. Λέω απλά τι βλέπω, έτσι. Δηλαδή δεν έχω παίξει, δεν έχω τέτοια.
από αυτά που είδα σε κάποια streams και κάποια βίντεο, δεν μου άρεσε καθόλου. Δεν μου φάνηκε τίποτα καινούριο, τίποτα ιδιαίτερο και δεν μου άρεσαν και τα γραφικά γιατί είναι αλφα. Οπότε δεν με τράβηξε από καμία άποψη. Είναι ενδιαφέρον μόνο το ότι η Riot προσπαθεί να κάνει τόσα πολλά είδη games. Είναι καλό που υπάρχουν ανταγωνιστές γενικότερα στο community. Οκ. Αλλά νομίζω ότι αν δεν ήταν Riot και αν το έβγαζε μια οποιαδήποτε εταιρεία, θα είχε πάει άπατο. Αυτό πολλές φορές μου τη δίνει. Δηλαδή, έβγαλε κάτι ο Macmillan, έβγαλε κάτι η Riot, έβγαλε κάτι η Blizzard, έβγαλε κάτι το τέτοιο, οπότε θα είναι καλό. Δεν είναι απαραίτητα καλό, είναι μια προσπάθεια που έκανε μια συγκεκριμένη εταιρεία. Δηλαδή μην το παίρνουμε σαν δεδομένο, είναι καλό, ωραία, πάω και παίζω και καίγομαι. Το βλέπεις λίγο, βλέπεις που το πάει. Δεν ξέρω, ίσως όταν γίνει το release, το κανονικό release, να είναι καλό game. Αλλά πιστεύω ότι όταν γίνει το release θα έχει γίνει τόσο πολύ oversaturated, θα το έχεις δει τόσο πολύ και θα έχουν παίξει τόσο πολύ κτλ, που μετά θα αρχίσει να πέφτει και είναι κρίμα. Δηλαδή είναι κρίμα να παίρνει τόσο μεγάλη άνοδο ένα game στο αλφα του και στο pre-alpha του και μετά να κάνει release και να μην παίζει κανείς. Δεν ξέρω, μου φαίνεται από τις μεγαλύτερες βλακίες που μπορεί να γίνουν στο gaming πλέον. Και γίνεται πάρα πολύ συχνά. Και το game με τις κάρτες της Riot πάλι την ίδια κατάληξη είχε. Δεν λέω ότι δεν παίζουνε, προφανώς και παίζουνε κάποιοι, αλλά δεν γίνεται αυτό που γινόταν στην αρχή. Και έβλεπες alpha και beta versions και ήταν πρώτες σε Twitch, πρώτες σε YouTube και τέτοια, και μετά από ένα μήνα, 2 μήνες έγινε release και τίποτα, δεν έπαιζε κανείς. Δεν ξέρω, μου φαίνεται μεγάλη βλακία αυτό που κάνουμε πλέον με το gaming. Επίσης βγαίνει το Valhalla, το Assassin's Creed Valhalla, το οποίο σκοπεύω να πάρω και να παίξουμε πρώτη μέρα, αν όλα πάνε καλά. Και αν υπάρχουν λεφτά, γιατί πλέον δεν δουλεύουμε κιόλας με την καραντίνα, έτσι. Άμα βγει το Valhalla και δεν έχουμε λεφτά, δεν θα το πάρουμε το Valhalla. Δεν θα το παίξω, δεν έχω παίξει. Ψέματα, έχω παίξει μία φορά σπασμένο game από emulator γιατί δεν μπορούσα να το πάρω κανονικά. Ήταν το Hercules από το PlayStation 1. Πήγα να πω, δεν έχω παίξει ποτέ σπασμένο game στο κανάλι. Βασικά δεν έχω παίξει σπασμένο game εδώ και πολλά χρόνια έτσι κι αλλιώς. Αλλά στο κανάλι ειδικά έχω παίξει μία φορά γιατί δεν μπορούσα να το βρω. Το Odyssey δεν το έπαιξα σε live. Ισχύει, πες να ανοίξω ένα live κάποια στιγμή και απλά να κάνουμε γύρω γύρω με το Odyssey, απλά να λέω 5 πράγματα. Το Vikings ή Vikings έχω δει μέχρι... Τώρα δεν ξέρω, ίσως θεωρείται spoiler. Τέλος πάντων, δεν έχω δει τις τελευταίες σεζόν, ας το πω έτσι. Για εμένα δεν θεωρείται spoiler αυτό που πήγα να πω, γιατί είναι τύπου ντοκιμαντέρ, δηλαδή βασίζεται στη κανονική μυθολογία για το Ragnar και τους γιους του, οπότε μπορείς δηλαδή και από το Google να σου κάνει spoiler. Παρ' όλα αυτά δεν θα το κάνω το spoiler, δεν έχω δει τις τελευταίες σεζόν, ας πούμε. Δεν είναι ότι δεν το θέλω σε live, ξέρεις τι, θα έκανα live, αλλά όταν έπαιξα λίγο είδα ότι είναι πάρα πολύ αργό game. Δηλαδή για να κάνω live θα έπρεπε να έχω την άνεση να κάνω όποτε θέλω μέσα στη μέρα live και να το ξεκινάω, ξέρω εγώ, 12-1 το μεσημέρι ή 3-4 το απόγευμα και να πάει μέχρι όσο είναι να παίξω. Δηλαδή να ήταν σε πολύ πιο χαλαρούς ρυθμούς. Τώρα που το πρόγραμμα είναι 9 με 10-11 εκεί, δεν θα βόλευε καθόλου.
και να μην βλέπω βιντεάκια στο κουτουρού. Από πού βλέπεις βιντεάκια στο κουτουρού? Ποιος ασχολείται ακόμα με το Vikings? Οκ. Νομίζω ότι στις πρώτες... Πόση σεζόν έχει το Vikings? Κάτσε, γιατί δεν ξέρω και πού το έχω αφήσει. Σεζόν 6 μου βγάζει. 2013 μέχρι σήμερα. Χριστός και Παναγία. 8,6 στα 10. Popularity έχει παίξει, έχει πέσει, που είναι λογικό. Λοιπόν, έλα μωρέ, πού τις γράφεις τη σεζόν? 6, έχει 6 σεζόνς. Νομίζω το έχω αφήσει στην τέταρτη, αν δεν κάνω λάθος, ή στην τρίτη. Για κάτσε. Season 4, Season 5. The Fisher King. Homeland. Α, όχι. Στην πέμπτη. Στην πέμπτη. Πες να το έχω αφήσει και στην πέμπτη. Προσπαθώ να το δω τώρα από... Τέλος πάντων, ή Τετάρτη ή Πέμπτη. Όσοι δεν το έχετε δει, μην δείτε τη σεζόν, γενικά. Γιατί αυτή τη φλακία τι κάνανε και στο Game of Thrones εντωμεταξύ και γέλαγα πάντα. Καθόταν κάποιος να δει Game of Thrones και πήγαινε και πάταγε στο IMDb και του βγάζε ποιοι ηθοποιοί παίζουνε. Και ήταν σε φάση, μα αυτός γιατί δεν είναι εδώ στους πρωταγωνιστές? Και βλέπανε την τελευταία σεζόν, ξέρω εγώ, στο Game of Thrones που είχαν πεθάνει όλοι. Και ήταν σε φάση, αυτόν γιατί δεν το βλέπω που ήταν ο αγαπημένος μου στην πρώτη σεζόν? Ναι, μάντεψε. Απολύθηκε. Τέλος πάντων, νομίζω το έχω αφήσει εκεί τέλος τέταρτης, αρχή πέμπτη σεζόν, κάπου τώρα δεν θυμάμαι. Έστω ότι έχω δει 4 σεζόν. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο για αυτές τις 4 σεζόν. Μετά εγώ προσωπικά δεν μπορούσα να το δω, γιατί έχει σκόνη η κάμερα. Η πρώτη δεν θυμάμαι που σε αφήνει. Νομίζω η δεύτερη είναι αγαπημένη μου, ή η τρίτη. Δεν θυμάμαι τι γίνεται ρε γάμο σε κάθε σεζόν, τα έχω πολύ μπερδεμένα στο μυαλό μου. Νομίζω η τρίτη είναι η αγαπημένη μου. Στο τι γίνεται και σε θέμα φωτογραφίας. Νομίζω ότι είναι πιο ωραία η τρίτη. Παρατήθηκα στο τελευταίο επεισόδιο της έκτης, εκεί που τα καίει όλα η Cersei. Τι άλλο έχεις να δεις? Δεν ξέρω, κοίτα, γενικά δεν βλέπω σειρές. Δεν μ' αρέσει να βλέπω σειρές, έχω δει ελάχιστες. Εντάξει, δεν είναι η μόνη, έχω δει λίγες. Κυρίως όχι επειδή είμαι κανένας υπεράνθρωπος, αλλά επειδή έχω σπουδάσει κάτι που αφορά και σενάριο, σκηνοθεσία κτλ. Κάποια πράγματα τα βλέπω ότι αρχίζουν και βρωμάνε. Οπότε στις σειρές, δηλαδή στην ταινία θα κάνεις 2 ώρες υπομονή, ήτανε καλή, ήτανε κακή, οκ, έβγαλες ένα πόρισμα. Στις σειρές έχω δει ας πούμε την πρώτη σεζόν του Stranger Things. Την άλλη ή τις άλλες, δεν ξέρω αν έχει βγάλει και τρίτη, δεν θα τις έβλεπα με τίποτα. Γιατί ξέρω ότι πάνε να χτυπήσουν στο ότι
κοίτα τι σου πετάω από την πρώτη σεζόν, άρα είμαι ακόμα καλή σειρά. Δεν είσαι καλή σειρά γιατί το έχει κάνει τσίρκο. Δηλαδή και προς το τέλος άρχισε να το κάνει τσίρκο. Κάποια πράγματα δηλαδή δεν βγάζανε καθόλου νόημα από άποψη σενάριου. Οκ, ξέρω εγώ. Ενώ στην αρχή ήταν σε έκανε hook υπερβολικά πολύ το Stranger Things. Μ' άρεσε απίστευτα. Μ' άρεσε το πως έδινε τους χαρακτήρες, το πως είχαν γράψει τους κόσμους, το πόσο ομαλή ήταν η αλλαγή από τον έναν στον άλλον και το κάνανε έτσι ώστε να ισχύει, ώστε να μπορεί να ισχύει κάτι τέτοιο. Προς το τέλος άρχισε και έγινε βάλε και εξωγήινους, βάλε και τέρατα, βάλε και μαγεία, βάλε και τέτοια, ξέρω εγώ. Εντάξει, όχι όσο τα βηγμένα τα λέω, αλλά φαινόταν ότι αρχίζει και ξέρεις. Κόψτε το, μην βγάλετε δεύτερη σεζόν. Άστον, πες στη διάλογο. Εντάξει, μας χάλασε λίγο εκεί, αλλά μέχρι εκεί. Και βγάλανε και δεύτερη σεζόν και λέω, ξέρεις κάτι, αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να το δω. Και μετά που διάβασα τις κριτικές ήταν όντως χάλια. Όχι ότι πρέπει να βασίζεστε στις κριτικές 100%, γιατί παίζουν πολλά, αλλά καλό είναι να τις διαβάζετε τις κριτικές, να δείτε αν ισχύουν αυτά που είχατε εσείς στο μυαλό σας. Δηλαδή αν 90% γυρνάει και λέει δεν βγάζει κανένα νόημα, κουράζει, κάνει, δείχνει και αυτά πίστευες εσύ ότι θα έχει αυτή η σεζόν, λίγο πολύ σου λέει μην το δεις. Αν τώρα βλέπεις ένα 4/10 και οι περισσότερες κριτικές είναι τύπου εμένα δεν μου άρεσε, πολύ τρανό παράδειγμα σε αυτό, δεν μου άρεσε ο Jared Leto σαν Joker. Ο Jared Leto, όσο κι αν νομίζω ότι θα με πάρετε με τις πέτρες περισσότεροι, μια χαρά έπαιξε το Joker που του ζητήθηκε να παίξει. Ο σκηνοθέτης την έκανε τη μαλακία εδώ πέρα. Και αυτό δεν μπορεί ο καθένας να κάτσει να το δει και να το αναλύσει. Όταν ο σκηνοθέτης πιάνει ένα κείμενο και του αλλάζει τα φώτα στους βασικούς χαρακτήρες, δηλαδή θέλω τον Τζόκερ να το βγάλω, ξέρω εγώ, αρχηγό της μαφίας και περίεργο και να έχει κάποια ψυχική νόσο και τέτοια. Οκ. Δεν παίρνω καθόλου υπόψη μου τη σχέση που έχει κανονικά από τα κόμιξ με την Harley Quinn. Δεν παίρνω καθόλου υπόψη μου τους υπόλοιπους χαρακτήρες. Βάζω δικούς μου, κάνω, δείχνω και το αλλάζω και το κάνω. Από Suicide Squad κάνει Suicide το ίδιο το σενάριο και το αυτοκτονώ. Ναι, ο Jared Leto με τις σκηνοθετικές οδηγίες που είχε έπαιξε μια χαρά. Απλά αυτός τρώει το πινελίκι γιατί αυτός φαίνεται. Ο σκηνοθέτης θα φανεί. Προφανώς δεν μου άρεσε ο συγκεκριμένος Joker, απλά δεν τα βάζω με τον ηθοποιό, τα βάζω με τον άλλο που του είπε να παίξει έτσι τον Joker. Δηλαδή δεν ήταν κακή ερμηνεία, ήταν κακή οδηγία. Δηλαδή άμα δεν υπάρχει μια καλή σκηνή μάχης, δεν λες ο ηθοποιός δεν ξέρει πολεμικές τέχνες, λες ο σκηνοθέτης δεν το αίσθησε καλά και δεν αίσθησε τις κάμερες καλά και δεν αίσθησε καλά τη χορογραφία κτλ. Δεν ξέρω πώς το αλλάζουμε τόσο πολύ και το καταλαβαίνουμε σε σκηνή μάχης, αλλά το καταλαβαίνουμε σε ολόκληρη ερμηνεία. Αυτό, σε κάτι τέτοια δεν τις μπορώ τις κριτικές. Εν τω μεταξύ, έβαλα jazz, ανεβήκατε το πόσοι έρχεστε. Τι, να φύγω. Να ακούτε μόνο jazz, ρε παιδιά. Δεν έχω και το μικρόφωνο να μπορώ να κάνω κανονική εκπομπή ραδιοφωνική με jazz από πίσω. Δεν μπορώ, δεν ακούγεται καλά η φωνή μου με αυτό το μικρόφωνο. Τώρα που είπα μικρόφωνο, η Άντρεα το ξέρει. Χτες, σερφάροντας το ίντερνετ, ήθε να πέσω πάνω σε κάτι που μου άλλαξε τη ζωή. Εμένα το μικρόφωνο των ονείρων μου, ας πούμε, ένα μικρόφωνο που είχα σαν στόχο να πάρω ήταν το SM7B της Shure. Αυτό το μικρόφωνο κάνει γύρω στα 300-400 ευρώ. Τέλος πάντων, θα πω, το ψάξω γύρω στα 300 με 400, ωραία.
Και χθες είδα τυχαία στο Google το αγαπημένο μικρόφωνο του Freddie Mercury για συναυλίες και lives και records και τέτοια. Και ήταν ένα μικρόφωνο το οποίο κάνει 160 ευρώ. Το πιο καινούριο το πιο καινούριο αυτού του μικροφόνου, το πιο καινούριο μοντέλο κάνει γύρω στα 100 ευρώ. Αν κάποια στιγμή, που δεν είναι μεγάλο το budget, αν κάποια στιγμή πάρω το αγαπημένο μικρόφωνο του Freddie Mercury, θα σας ζαλίσω τα νια. Όλη μέρα θα το λέω. Κάθε φορά που ανοίγω live θα το λέω. Θα έχω το μικρόφωνο εδώ πέρα και θα λέω αυτό το μικρόφωνο, δεν ξέρω αν το ξέρετε, είναι το αγαπημένο που είχε ο Freddie Mercury. Από τα καλύτερα mid-range mics και σύμφωνο, αλλά να πας να δεις, περίμενε, θα σου το βρω ακριβώς, να πας να δεις το βίντεο που έκανε ο Jace 2 Cents, δεν ξέρω αν το ξέρεις, είναι ένας τύπος που έχει κανάλι που αφορά τεχνολογία, PC buildings και τα λοιπά, και έβγαλε ένα βίντεο στο οποίο έλεγε such a waste of money και κάτι τέτοια, και ουσιαστικά μέσα στο βίντεο έλεγε το πόσα λεφτά έχει δώσει για να κάνει το SM7B να ακούγεται όπως θα ήθελε. Και έλεγε ότι ήταν πάρα πολύ χαμηλό, οπότε πήρε ένα fathead, όχι fathead, ένα cloud lifter, το συνέδεσε, το έβαλε σε μια Scarlett, δεν του άρεσε ο ήχος, ήθελε να το κάνει περισσότερο τέτοιο, το έβαλε σε ένα mixer και όλο αυτό μαζί του πήγε, ξέρω εγώ, 1000 κάτι ευρώ. Και δείχνει ένα τεστ σε σχέση με το Blue Yeti που κάνει 100 ευρώ, πόσο κάνει, είναι ένα USB microphone κτλ. Και στο τεστ, κάτσε γιατί αυτό πρέπει να το δω, θα έχει εδώ πέρα με το γουνάκι, στο τεστ είχε το μικρόφωνο, το SM7B, είχε το μικρόφωνο κάπου εδώ. Ο Γιάννης τώρα καταλαβαίνει γιατί αυτό είναι ηλίθιο, αλλά είχε το μικρόφωνο κάπου εδώ και οργιάσανε κάτω στα comments. Οργιάσανε. Τόσο που άλλαξε το τίτλο από όλο αυτό που είχε γράψει και τέτοια, έβαλε τίτλο I have no idea what I'm doing και 3 τελίτσες. Τον κατακράξανε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, είναι το Shure 565 SD. 565 SD. Κάτσε σου βάλω link, άμα δεν το έχει κατεβάσει. Είδε κανένας άμα έχει άμα είχε βγάλει schedule. Έχει βγάλει νέο βίντεο. You guys said I was wrong, 3 τελίτσες, and you were right. Γι' αυτό δεν τον κράζω στο συγκεκριμένο θέμα, γιατί όντως έκανε απλά δεν είχε, ρε παιδί μου, πώς το λένε, δεν είχε απλά γνώση. Ωραία, δηλαδή ήταν περισσότερο απερισκεψία παρά να βγει να κράξει κάτι. Γι' αυτό δεν μπορώ να το πω με άσχημο τρόπο. Απλά ήταν αστείο το πόσο λάθος ήταν. Δηλαδή το πόσο δεν έκανε τα βασικά. Είναι σαν αυτά που δείχνουν, ξέρω εγώ, να παίρνει μια ψύκτρα επεξεργαστή και να το βάζει στο πίσω φαν. Ήτανε κάτι τέτοιο, ήταν άκυρο τελείως. Ναι, και στο βίντεο έλεγε, ρε παιδί μου, ουσιαστικά το μήνυμα που έβγαζε είναι ότι μην παίρνετε κάτι απλά γιατί το είδατε, να έχετε επίγνωση ότι παίρνετε και να κάνετε ένα research για να μην χαλάσετε τα λεφτά σας τσάμπα. Δηλαδή, σαν βίντεο δεν ήταν άσχημο,
αυτό που ήθελα να περάσει, απλά ήταν εντελώς λάθος αυτό που έκανε. Δηλαδή ακόμα και να το δεις και να θες να μιμηθείς κάποιον, έχεις δει ότι έχει εδώ το μικρόφωνο και μιλάει. Δεν μπορεί, μιμήσου το σε αυτό τουλάχιστον, πριν κάνεις όλα τα υπόλοιπα. Γεια σου ρε Black Hat. Πώς... Α, κάνατε ένα live εσείς, Το έχασα ρε γαμό, το κοιμόμουνα. Κοιμάμαι μεσημέρια πλέον. Το κάνατε... Χτες δεν ήτανε. Το ξέχασα. Γαμό το. Πώς πήγε? Θα μπορώ να το δω μετά. Υπάρχει κάπου. Twitch λογικά. Ναι, περίεργο. Περίμενα να μιλήσετε για κάτι... Για αυτοκίνητα, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Θέλω μετά το πέρας αυτού του live stream, όσοι βαριέστε τώρα στην καραντίνα, να μπείτε και να δείτε λίγο από αυτό το live stream και λίγο από το προηγούμενο live stream και να μου πείτε για τον ήχο και το φωτισμό. Ωραία. Στείλτε μου κάπου Facebook, Instagram, comment από κάτω, δεν ξέρω τι, να μου πείτε αν είναι εντάξει σε σύγκριση με το προηγούμενο που ήταν μικρό. Γιατί στο προηγούμενο βγήκα full χύμα, απλά για να πω ότι έχει χαλάσει το μικρόφωνο. Σε αυτό έχω αλλάξει το που είναι η κάμερα, έχω αλλάξει το φωτισμό, έχω αλλάξει τον ήχο. Θέλω να δω άμα είναι ok τώρα. Απλά επειδή άμα σας ρωτήσω τώρα, ναι, ok φαίνεται. Απλά άμα δεν το συγκρίνεις με κάτι, δεν μπορείς να έχεις να ξέρεις άμα είναι καλύτερο ή χειρότερο. Γι' αυτό το λέω έτσι. Πόσο μου τη δίνει που το καλαμάκι δεν είναι σπαστό. Και πρέπει πάντα να είμαι έτσι, λες και είμαι μέλισσα και παίρνω τη γύρι. Το γύρο. Η ελληνική μέλισσα μπορεί να παίρνει και το γύρο, δεν ξέρεις. Μιλούσε πολύ ο Γιάννης. Πόσο μ' αρέσει όταν μιλάει πάρα πολύ ο καλεσμένος. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αλήθεια. Νιώθω σαν να μου δίνει ρεπό. Δεν ξέρω πώς μπορούν οι υπόλοιποι podcasters, ας πούμε, και φέρνουν ένα καλεσμένο και συνέχεια το διακόπτουν για να μιλήσουν αυτοί και να φανούν αυτοί και να τα... Μ' αρέσει πάρα πολύ όταν το φέρνω τον άλλον και μιλάει για μία ώρα σερί και μετά το κλείνουμε. Τέλειο. Αυτό. Όταν το καλαμάκι γίνεται σπαστό. Καμία σχέση. Τέλεια. Γεια σου Ιωάννη Γιάννη. Τι είναι, σε μπερδεύανε το... Και Ιωάννης και Γιάννης. Τι άλλο βγαίνει? Τι άλλα υποκοριστικά έχει το Γιάννης? Καλά, το Γιάννης δεν είναι υποκοριστικό, αλλά... Άκης. Δεν είναι λίγο χαζό να το κάνεις Άκης από Γιάννης? Δηλαδή δεν το κόβεις και πολύ. Δεν είναι ότι σε λένε Γεράσιμο, ας πούμε, και το κάνεις Άκης. Τις ίδιες συλλαβές έχει. Γιαννάκης, εντάξει, δεν είναι. Επίσης θέλω πάρα πολύ... Α, τώρα λέμε ότι μας έρθει Γιάννης με έναν, μ' άρεσε αυτό. Giovanni. Οκ. Με έναν όνομα με φώναζε Αντριάνο και μου άρεσε πάρα πολύ. Το Αντριάνο. Δεν σου κάνει μια διεθνή καριέρα κατευθείαν. Γιατί να σε πούν Αντρίκο, ξέρω εγώ, οκ. Εντάξει, πολύ basic, αλλά το Αντριάνο είναι πολύ, πολύ ωραίο. Έχει ένα στυλ. Βέβαια έρχεται μετά το Παπαδόπουλος και το ισοπεδώνει λίγο.
Δεν είναι, ξέρω εγώ, Αντριάνο Πάπας. Να ακούγεται λίγο καλύτερα. Ούτε Ιταλό ούτε Αργεντίνο. Κατά πάσα πιθανότητα είναι Βραζιλιάνος, ξέρω εγώ, ο Αντριάνο. Θα πάρω καινούριο μικρόφωνο. Παρόλα αυτά, αν δεις αυτή τη στιγμή τι γίνεται, στην καλύτερη σου λένε 30 μέρες και 10-15 ευρώ πάνω. Στη χειρότερη σου λέει άμεση αποστολή, αλλά από το Τόμαν που έχει 20 ευρώ μεταφορικά. Οπότε θα πάρω καινούριο μικρόφωνο, δεν ξέρω πότε. Ιταλός τραγουδιστής των 60's. Λες να κάνω καριέρα μόνο με το Αντριάνο? Μόνο, χωρίς επώνυμο. Αντριάνο. Η Μαντόνα πώς έκανε? Και έκανε καριέρα γιατί είναι Μαντόνα μία. Με είπατε Ιταλό και ένιωσα την ανάγκη να κάνω ένα Ιταλικό παν για κάποιο λόγο. Σάκης ρε φίλε. Σάκης. Ο Σάκης έκανε καριέρα. Εντάξει, έκανε με το Σάκης Δρουβάς, αλλά Σάκη το ξέρω. Ο Σάκης με το πιο basic όνομα υδραυλικού. Και το έκανε να φαίνεται cool. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος, ό,τι πιάσει στα χέρια του το κάνει rockstar. Ξέρω. Ναι. Κοίτα, εγώ θα πάω να ξεκινήσω φωνητικά. Το έχω πάρει απόφαση. Το είπα στον εαυτό μου. Κάποια στιγμή θα πάω να ξεκινήσω. Κάποια στιγμή. Όταν υπάρχει δυνατότητα, μάλλον από Σεπτέμβρη, φαντάζομαι, δεν ξέρω να κάνουν το καλοκαίρι, θα ξεκινήσω φωνητικά, οπότε. Γιατί μου φαίνονται τόσο μικρά τα γράμματα από εκεί, ρε γράμματα. Είναι Μπάμπη, Σάκης, Τάκης, Μάκης, Λάκης. Δεν είναι, όλα αυτά είναι στην ίδια κατηγορία. Και κατάφερε το Σάκης να το κάνει τώρα pop idol, ξέρω. Είδες, το Θανάσης Ρουβάς σου κάνει λαϊκό. Σάκης Ρουβάς pop, κατευθείαν. Ή marketing. Ξεκινήσω πρώτα μουσικό όργανο και μετά φουνητικά. Φουνητικά. Άμα πάω Σαλόνικα, εκεί είναι που δεν θα με χάσετε. Και θα με τρώτε όλη μέρα στη μάπα, γιατί θα μένω και μόνος μου και δεν θα έχω περιορισμούς. Εν τω μεταξύ, εκεί βγήκε πρώτα το μήνυμα του Black Hat. Εδώ βγαίνει δεύτερο το μήνυμα του Black Hat. Δεν ξέρω τι φάση παίζει με το OBS και το YouTube. Τέλος πάντων. Στη Σαλόνικα ίσα ίσα. Στη Σαλόνικα θα γίνουν πραγματάκια. Άμα καταφέρω και πάω όντως, θα έχει περισσότερα live streams. Θα μπορώ να στείνω τα podcasts με καλεσμένους. Είναι τελείως καινούριο πράγμα αυτό για το κανάλι. Άμα πάω, αλλά μακάρι να πάω. Τα πνευστά γιατί? Για να μπορείς να κάνεις πώς το λένε, να έχεις καλό έλεγχο, ας πούμε, σε πνευμόνια κτλ. Σαν πιο ποιητικό. Ναι, και εγώ πάω να το κάνω Αντριάνο. Γι' αυτό μου αρέσουν τα φωνητικά. Γιατί χρειάζεσαι και ρυθμό και έλεγχο της αναπνοής και μουσική, δηλαδή να καταλαβαίνεις τις νότες και τα λοιπά. Δηλαδή είναι λίγο απ' όλα. Γι' αυτό μου αρέσει τόσο πολύ η ιδέα του να κάνω φωνητικά, ρε παιδί μου. Δηλαδή νομίζω ότι έρχεσαι πολύ κοντά στη μουσική με τα φωνητικά. Χρειάζεσαι και ρυθμό, να ξέρεις πότε θα μπεις, τι θα κάνεις, τι θα δείξεις. Χρειάζεσαι να καταλαβαίνεις και τη μουσική για το τι νότες
θα πατήσεις, χρειάζεται και καλό έλεγχο στην αναπνοή όπως χρειάζονται τα πνευστά. Έχει πολύ βάθος, μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, είναι ότι πιο δύσκολο, αλλά δεν είπα ποτέ ότι μου αρέσουν τα εύκολα. Όχι, μου αρέσει το συγκεκριμένο, μου αρέσει πάρα πολύ σαν τέτοιο. Δεν θέλω να κάνω καριέρα, ούτε να κάνω συναυλίες, ούτε να γίνω, ξέρω εγώ, δάσκαλος φωνητικής. Θέλω απλά να ξέρω 5 πράγματα αυτό. Βοηθάει και στο ότι εκθέτω τον εαυτό μου στο ίντερνετ, σε podcast κτλ. Και μ' αρέσει να μπορώ να ελέγχω τη φωνή μου, γιατί κυρίως αυτή ακούγεται. Εγώ δεν θέλω να μάθω όργανο. Εγώ έχω κάνει στη ζωή μου ελάχιστη κιθάρα, τόσο ελάχιστη που δεν ξέρω τίποτα, υπερβολικά λίγο χρόνο, και λίγα drums. Αυτό. Την κιθάρα την παράτησα γιατί δεν μου άρεσε. Έφτυγε και η ηλικία γιατί ήμουν πολύ μικρός και βαριόμουν να κάτσω να τα σπουδάσω. Τα drums τα παράτησα γιατί δεν μπορούσα να παίξω στο σπίτι. Ήτανε από πάνω, είχαν γεννήσει, οπότε είχαν νεογέννητο και ήταν λίγο περίεργο το να παίζω drums, και από κάτω είχα το συγχωρεμένο του παππού μου που ήταν άρρωστο στο τέλος, οπότε εντάξει, δεν ήθελα να ενοχλήσω, ουσιαστικά αυτό γινόταν και δεν μπορούσα να κάνω practice, οπότε εγώ θέλω φωνητικά, ναι. Υποκριτικές ικανότητες γιατί? Τα drums, ναι ρε, άμα είμαστε μαζί εννοείται ότι θα αρχίσω να τα κοπανάω και να σε ρωτάω, αλλά τα υποκριτικές ικανότητες γιατί? Για να νιώσω το feeling κάπως. Ναι. Εντάξει, δεν είναι ακριβώς υποκριτικές ικανότητες, αλλά χρειάζεται να έχεις το feeling, ναι. Κοίτα, δεν είμαι τόσο ρομαντική ψυχή. Τα βλέπω πολύ τεχνικά τα θέματα. Δηλαδή, δεν περιμένω να νιώσω το τραγούδι για να βγει από μέσα μου ο ρυθμός και όλα αυτά. Τεχνικά, τότε πρέπει να πω, τότε θα πω, τελείωσε. Τώρα, αν το τραγούδι μου βγάζει και ένα συναίσθημα που θα πρέπει κανονικά, οκ. Αυτό, σε συναυλία, αυτό το πράγμα. Θέλουμε κι άλλον ένα με κιθάρα και ένα με μπάσο. Σε συναυλία που να μπορούν να την παρακολουθήσουν όλοι. Τέλειο. Απίστευτο είναι αυτό. Δεν κάνω καν πλάκα, μου αρέσει πάρα πολύ. Και ας παίζουμε τραγούδια άλλων. Ας μην γράφουμε, δεν παίζει ρόλο. Το κακό είναι ότι στα αγγλικά δεν έχει διαφορετική νοηματική. Νομίζω έχει διαφορετική γλώσσα. Γράφουμε άλλος. Να γράψουμε κιόλα. Ναι, υπάρχουν, το ξέρω. Γι' αυτό είπα ότι μου αρέσει σαν ιδέα. Γενικότερα εγώ άμα έκανα βίντεο θα ήθελα. Απλά κάνω live stream, εντάξει. Θα πρέπει να σε έχω σε μία για να το κάνεις live, ξέρω εγώ. Που είναι λίγο περίεργο. Αυτό, στη διαφορετική δεν ξέρω κατά πόσο μπορείς, ξέρεις, να πεις και ελληνικά και ξένα ή μόνο ξένα κτλ. Οκ, έστω ότι θα λέμε μόνο αγγλικά. Γιατί στα ελληνικά υπάρχουν λίγα τραγούδια που να μου αρέσουν σαν στυλ, όχι σαν στίχη. Ναι, το κακό είναι ότι δεν είναι μόνο στίχη, είναι και μουσική. Και πρέπει να τη γράψει όλη τη μουσική. Και να τη γράψει και καλά τη μουσική. Και μια τελειομανία την έχω. Όπα.
τα 60's. Καινούργιες χορδές, λογικό. Εκείνο το πράγμα που μοιάζει με χειρολαβή και αλλάζει τον ήχο του χορδών. Οκ, κατάλαβα ποιο λες. Είχα μια ωραία κιθαρίτσα. Στη ζωή μου είχα 3 κιθάρες. Γιατί δεν έπαιζες, θα μου πεις, γιατί ήμουν κολόπεδο και έπαιρνα απλά κιθάρες. Φθηνές και 3, δεν ήταν τίποτα τρελό. Αλλά γιατί πάντα με γυροφέρνει η μουσική, αλλά δεν κάθεται. Δεν κάθεται. Που έρχεται πάντα γύρω-γύρω. Δηλαδή έκανα παρέα με ανθρώπους που παίζανε ή τραγουδάγανε ή παίζανε, ξέρω εγώ, κάποιο όργανο, drummers και τέτοια. Πάντα έκανα παρέα. Ήμουνα λίγο μέσα και έξω στη μουσική. Έχω κάνει ένα live 14 ώρες, μην φανταστείτε, έκανα. Ανέβηκα στο ΟΑΚΑ, ξέρω εγώ. Αλλά ποτέ δεν κάτσαμε. Δεν τα ταιριάξαμε με τη μουσική. Στα drums τα ταιριάξαμε, που και πάλι η μοίρα μας ήταν διαφορετική. Αυτό το μαραφέτη που δεν έχω ιδέα. Κάτι με τρέμ μου βγάζει, τρέμολο, κάτι. Κάπως έτσι. Δεν ξέρω, μας πει ο Γιάννης που είναι μουσικός. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι μόνοι σου θα μάθεις θα μάθεις με πιο κακή τεχνική, αλλά θα μάθεις σε πιο γρήγορους ρυθμούς, ουσιαστικά. Γιατί το 2 ή ο δάσκαλος θα πρέπει να σου μάθει βασικά πράγματα, που έτσι είναι το σωστό, απλά τώρα λέμε για γενικά σαν εικόνα. Ο αυτοδίδακτος θα πάει και θα μάθει ξέρω εγώ, μου αρέσει αυτό το τραγούδι, πώς παίζεται, και θα μάθει να κάνει αυτό. Δεν θα έχει μάθει όμως νότες, δεν θα έχει μάθει πώς να έχει τα χέρια του σωστά, πώς να έχει σωστή στάση σώματος. Δεν θα έχει μάθει τα βασικά μέχρι να πάει σε αυτό το τραγούδι. Οπότε άμα θες να παίξεις ένα τραγούδι, μπορεί με το δάσκαλο να σου πάρει 1,5 χρόνο και μόνο σου να σου πάρει 1,5 μήνα. Παρόλα αυτά, με το δάσκαλο έχεις μάθει να παίζεις και οποιοδήποτε άλλο αντίστοιχης δυσκολίας τραγούδι. Το οποίο μόνο σου δεν θα το μάθεις, γιατί θα έχει κάνει απλά απομνημόνευση. Στο ΆΚΑ μόνο για μένα, αλλά κυριολεκτικά μόνο για μένα, δηλαδή να μην έχει κόσμο. Να μόνο εγώ στο ΆΚΑ και να τραγουδάω. Χωρίς μουσικούς, ακαπέλα. Αυτό το μαραφέτη που έχει στην κιθάρα κάτω δεξιά στην ηλεκτρική, που το κάνεις έτσι και κάνει τρέμολο, ένα που μοιάζει με χερούλι, αυτό. Στα drums όμως τρέμολο. Καλά θυμόμουν. Στα drums όμως ό,τι βιντεάκι έχω δει εγώ δεν σου λέει πώς να παίξεις το τραγούδι. Σε ξεκινάει λίγο με το ρυθμό και ποιες ασκήσεις να κάνεις για να κρατάς ρυθμό κτλ. Γιατί λίγο πολύ και τα drums είναι λίγο πιο χύμα. Δηλαδή ναι μεν έχουν πάρα πολύ συγκεκριμένο ρυθμό και μετρονόμους κτλ που πρέπει να μην ξεφεύγεις, αλλά είναι πιο χύμα από την άποψη ότι δεν έχει νότες. Γιατί εγώ είχα γυρίσει και είχα πει στο δάσκαλό μου τότε αν υπάρχουν νότες και παρτιτούρες και τέτοια, και μου λέει κοίτα, παρτιτούρες υπάρχουν, νότες δεν υπάρχουν. Και του λέω δηλαδή, και μου βάζει ένα τραγούδι και του λέω δηλαδή αυτό ρε παιδί μου πώς θα μου το έλεγες να παίξω. Και μου έκανε κάτι τύπου πουτς, αυτό, δηλαδή θα το συνεννοηθούμε πώς θα γίνει. Ενώ στον άλλον του λες παίξε μια τάδε και μια τάδε και μια τάδε και το έχει βγάλει, ξέρω εγώ. Και όλα τα βιντεάκια είναι τέτοιου στυλ. Δηλαδή πώς να κρατάς ρυθμό ή 5 βασικοί ρυθμοί στα drums. Οπότε λίγο πολύ άμα κάνεις μόνο αυτά. Ναι, αυτό σου λέω, ότι υπάρχουν όμως παρτιτούρες για να συνεννοείσαι, αλλά όχι νότες.
δεν θα πεις στο drummer παίξε ένα μη. Αυτό εννοώ. Παίξε μια λα ύφεση, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω καν τις νότες. Ότι μου στο κεφάλι λέω, να ξέρετε. Ποτέ δεν τις έμαθα. Επειδή το δοκίμασα, ασχετά να το ξέχασα μετά, αλλά θέλω να μάθω σωστά από την αρχή και δεν έχω κάποιο βιβλίο. Ναι. Κοίτα, η καλύτερη φάση είναι να πας σε κάποιον να σε μάθει, σε κάποιο οδείο κτλ. Αλλά γενικά όταν μιλάμε για το πιάνο συγκεκριμένα, πολύ... Γεια σου ρε Ironic. Πολύς χρόνος. Πάρα πολύς χρόνος. Αυτό που είχα εγώ το κούρδιζα σε φα. Okay. Για τα διάφορα κουρδίσματα το ήξερα, αλλά το ήξερα ηχητικά. Τύπου ήξερα πως να το κάνεις πιο rock, πιο jazz, πιο έτσι, το ταμπούρο κυρίως. Αλλά... Οκ, για το λες σιγά τα ξέρεις. Στο πιάνο έχω ψιλοκαταλάβει το σκεπτικό του, αλλά προφανώς όχι τις νότες. Αλλά έχω ψιλοκαταλάβει το πώς πάνε τα πλήκτρα. Παλιά δεν το ήξερα. Καλά, ναι, εννοείται. Άμα εγώ ήμουν αυτοδίδακτος τελείως, θα είχα πάθει πρόβλημα στη μέση όταν έπαιζα drums. Ξεκάθαρα, δηλαδή αυτό που μου έλεγε συνέχεια είναι χαλάρωσε τον καρπό, η μέση σου να είναι καλύτερα και τέτοια. Αυτά ήταν τα βασικά και έκανα τύπου 1,5 χρόνο, αλλά τα βασικά ήταν αυτά. Γιατί ναι, θα παίξεις ένα τραγούδι. Όταν πας να παίξεις το δεύτερο τραγούδι, θα αρχίσεις να κουράζονται τα χέρια σου, να πονάς εδώ πέρα στα δικέφαλα, να πονάει η μέση σου. Δηλαδή, πρέπει πρώτα να ξέρεις να είσαι ok και μετά να βγάλεις το ρυθμό. Λοιπόν, έχει πάει 10 και 20. Θα το κρατήσω άλλα 10 λεπτά και μετά θα σας ευχηθώ καλή κανονικότητα. Εδώ είμεθα. Πολύ καλά είσαστε. Δεν ξέρω πώς κρίνεται το είμεθα. 13, ναι. Είπα και μετά σας ευχηθώ. Μπορεί να σας εύχομαι για 3 λεπτά που το ξέρεις εσύ. Αμέσως να μου την πεις. Α, θέλω να δω πότε βγαίνει το καινούριο Isaac, άμα βγει και τέτοιο. Τώρα θα το κάνουμε live. Όχι. Λέγεται... Πώς λέγεται? Repentance λέγεται ή Revelation? Repentance. Release date. Α! Repentance. The game will cost money. Λέγε ρε. Repentance has no set release. No set release date yet. However, remaining booster packs are being worked to the release the next 2 months on the console. Repentance will feature a new cutscene and lore in the Isaac story. Α! Τι ήταν αυτό το 2 months? Περίμενε. Which is expected to be released late 2019. Ναι, όχι, γενικά δεν θα γίνει αυτό. Πω. Δεύτερο και τρίτο quarter. Damn it. Όλοι μιλάνε, επειδή είχα δει και ένα βίντεο τις προάλλες. Όλοι μιλάνε διαφορετικά από ό,τι τραγουδάνε, παιδιά. Τραγουδάς όπως χρειάζεται, μιλάς όπως νομίζεις, όπως σου βγαίνει. Δηλαδή,
Και επίσης ο Freddie Mercury είχε... Και ο Ozzy τραγουδάει διαφορετικά. Τον Ozzy όταν τραγουδάς είναι... Μιγάκι πέρασε. Κοίτα, υπάρχει ένα που σήμερα έχει κάνει κατάληψη εδώ μέσα. Και η πλάκα είναι ότι δεν είναι μιγάκι, είναι πεταλουδάκι. Πεταλουδάκι. Κάνω προπόνηση για τη Θεσσαλονίκη. Είναι ένα πεταλουδάκι γκρι, το οποίο επειδή είναι γκρι σκούρο τα ηχοποροφητικά, γκρι το πάπλωμα και τέτοια, πάντα πετάει λίγο και μετά πάει και κάθεται κάπου γκρι. Οπότε δεν μπορώ να το βρω. Έχω ένα pet, ναι. Και είναι γκρι οι κουρτίνες, είναι γκρι τα ηχοποροφητικά, είναι γκρι τα... Και δεν μπορώ να το βρω. Πάντα πετάει λίγο και δεν μπορώ να το πιάσω στον αέρα και πάει και κάθεται κάπου γκρι. Πρέπει να λέω ναι και αφού στο τέλος και τι άλλο. Και φουίτ. Το φουίτ είναι ό,τι καλύτερο. Όταν μιλάει δεν καταλαβαίνεις. Ναι, όταν μιλάει δεν καταλαβαίνεις. Όταν τραγουδάει καταλαβαίνεις. Επίσης, παιδιά, κακά τα ψέματα. Ο Ozzy, sorry, μ' αρέσουν όλα τα τραγούδια. Σαν τραγουδιστής είναι χάλια. Ήτανε σκηνική παρουσία, ήτανε ροκ μέχρι το κόκαλο. Είχε αυτό το σκεπτικό το ότι θα τα κάνω όλα όπα, θα το αυτό. Οκ, τραβάει τα βλέμματα σίγουρα. Κάνει extreme πράγματα. Μ' αρέσουν οι στίχοι του σε σχεδόν όλα τα τραγούδια πάρα πολύ. Αλλά τραγουδιστής δεν είναι. Εντάξει. Δηλαδή θα έπρεπε αυτά τα τραγούδια να τα γράφει για κάποιον άλλον. Δεν μπορείς τώρα να βγαίνεις να μου κράζεις το Sin Boy που έλεγε το και να πας να ακούς Ozzy που δεν ξέρεις τι τραγουδάει και πρέπει να ανοίξεις άλλο tab τους στίχους για να μάθεις. Όταν τους διαβάσεις τους στίχους και τους ξέρεις, είναι απίστευτα τραγούδια. Περνάνε απίστευτα μηνύματα κτλ. Αλλά εντάξει, δεν ακούγεται. Άμα πρέπει να του κάνεις ένα post-production 5 ώρες μόνο για να φανεί τι λέει, το βλέπεις σε συναυλίες και απλά λέει α και ο με διάφορους χρόνους. Α, ο, ή, αυτό. Μα σου λέω, δεν μπορείς να βγεις και να κράξεις το Synboy ότι δεν καταλαβαίνω τι λέει και να πηγαίνεις μετά και να μου βάζεις ο Osborne. Δηλαδή, ναι, άμα βάλεις τους στίχους δίπλα-δίπλα, ο ένας λέει βλακίες, ο άλλος λέει πάρα πολύ ωραίους στίχους. Απλά και σε κανέναν από τους δύο δεν τους καταλαβαίνεις. Δεν θίγω το συγκρότημα. Έχει απίστευτη μουσική και απίστευτους στίχους. Τον Ozzy Osbourne σαν τραγουδιστή θίγω. Να τα ξεχωρίζουμε. Έχει διαφορά. Δεν λέω ότι δεν μ' αρέσει το τραγουδιά και εγώ θα βάλω να τα ακούσω. Απλά λέω μην ξεγελάμε τον εαυτό μας και λέμε ότι ο Ozzy είχε φωνή. Δεν είχε. Δεν καταλαβαίνεις καν τι λέει. Και όταν πάει να κάνει ψηλές και τα λοιπά ή λίγο έτσι να τη φαλτσάρει τη φωνή, λίγο να φανεί κάτι περίεργο, δεν γίνεται. Ναι, και αυτό είπα από την αρχή ότι η παράνοια πουλάει, φωνή δεν έχει. Και την παράνοια τη σέβομαι και τους στίχους του σέβομαι και το ότι έκανε show το σέβομαι και θα πήγαινα ακόμα και σήμερα να πάω να το δω σαν show. Και απίστευτη μουσική έχει και απίστευτους στίχους έχει. Τους εκτιμώ πάρα πολύ τους στίχους, περνάει απίστευτα μηνύματα. Ο Ozzy σαν τραγουδιστή συγκεκριμένα, σαν φωνή, δεν είχε φωνή. Βρε, πολλοί δεν έχουν φωνή, αλλά τουλάχιστον καταλαβαίνεις τι λένε. Δηλαδή πήγαινε άκου το Paranoid. Open-minded. Άκου το Paranoid. Το Iron Man. Πήγαινε άκου το Iron Man χωρίς
να είσαι κλειστόμυαλος για τον Ozzy, σαν τραγουδιστή, πήγαινε άκου το Iron Man και γράψαμε τους στίχους. Αν δεν τους ξέρεις. Γιατί το μόνο που θα ακούσει είναι αυτό είναι το Iron Man, παιδιά. Δεν έχει γραφτεί στίχος για το Iron Man. Πρέπει να ανοίξει δεύτερο tab και να δεις τους στίχους. Άμα εσύ μπορείς να καταλάβεις τους στίχους του Ozzy, θέλω τα ακουστικά σου, αλήθεια. Θέλω τα ακουστικά σου, γιατί δεν ξέρω τι μεταμόρφωση του κάνουνε. Εγώ με τα δικά μου δεν μπορώ να το ακούσω. Μάλλον he's blind και δεν μπορεί να δει τους στίχους. Τι. Δεν είναι όλοι Freddie Mercury. Είδες. Ευχαριστώ ρε άντρα. Ένας Freddie βγαίνει. Όχι ένας Freddie στα 100 χρόνια. Ένας. Τελεία. Βλέπεις γιατί το άλλαξα. Ναι, το Paranoid καταλαβαίνεις κάποιους στίχους. Το Iron Man δεν έχει καταλάβει άνθρωπος ρε στίχους. Προτιμώ να ακούω 100 φορές συνεχόμενες το We Say Good Boy με Καμούρος Κρόη παρά να ακούω τον Ozzy να τραγουδάει Iron Man. Παρόλα αυτά το Iron Man το έχω παίξει απίστευτα πολλές φορές σε repeat. Γιατί μου αρέσει σαν τραγούδι. Και ξέρω τους στίχους πλέον. Οπότε δεν με νοιάζει το τι λέει εκείνος. Freddie Mercury ήταν μοναδικός, είδες. Βλέπεις γιατί θα σας τα πρίξω μόλις πάρω το μικρόφωνο του Freddie. Γιατί σε κάθε live που θα ξεκινάω και σε κάθε podcast ειδικά που θα ξεκινάω θα το παρουσιάζω. Θα είναι λες και παρουσιάζω. Ξέρεις, θα παρουσιάζω τον καλεσμένο, θα παρουσιάζω εμένα, θα παρουσιάζω και το μικρόφωνο. Και μετά ξεκινάμε. Είμαι εδώ με τον τάδε που κάνει αυτό το πράγμα στη ζωή του. Εγώ είμαι ο τάδε, θα με βρείτε εκεί. Και αυτό είναι το αγαπημένο μικρόφωνο του Freddie Mercury. Γεια σας. Αυτό. Γι' αυτό λέμε ότι βγαίνει ένας. Όχι ένας ανά τόσα χρόνια. Ένας. Τελεία. Και επίσης λέγαμε πριν για το feeling. Εδώ είναι ο ορισμός του feeling. Που έβγαινε και τραγουδάγε μόνο με feeling, ξέρω. Τη φωνή την είχε, το ήξερε ότι την έχει, πήγαινε από τέρμα κάτω μέχρι τέρμα πάνω και το άλλαζε όπως ήθελε, οπότε έβγαινε και τραγουδάγε μόνο με feeling. Αλλά ταιριάζει στη μουσική που κάνει, δεν μπορεί να τραγουδήσει. Το Σαντελίρα δεν χρειάζεται κιόλας. Ναι ρε, εγώ το συμφωνώ με αυτό. Γι' αυτό σου λέω ότι δεν είμαι κατά του συγκροτήματος των Sabbath, αλλά είμαι κατά στο ότι ο Ozzy έκανε καριέρα με τη φωνή του, ας πούμε. Έκανε καριέρα με τους στίχους του. Άλλο αυτό. Έχω γνωστούς με τραγουδιστές συγκροτήματα που αν δεν τραγουδούσαν metal δεν θα έκαναν εμφανίσεις. Λογικό. Ξέρετε τη γνώμη μου για το metal. Sorry. Στην Κύπρο είναι τα δύο καλύτερα. Συν ότι υπάρχουν τόσα άλλα που έκαναν καριέρα αλλά δεν είναι top. Ισχύει ότι όλοι είχαν ο Brian May είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει στον πλανήτη γενικότερα αυτή τη στιγμή. The best man alive, Brian May. Και δεν ξέρω αν έχετε δει τι έκανε ο Θεούλης. Πήγε και έβγαλε ένα story. Νομίζω ήταν story στο Instagram ή βιντεάκι, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, έστω ότι ήταν story. Και η post τέλος πάντων. Και λέει... έπαιζε κάποια τραγούδια και έλεγε... το Instagram του, ναι. Έπαιζε κάποια τραγούδια από την κιθάρα και έλεγε jump with me, sing with me, dance with me κτλ. Και παίρνανε αυτό το κλιπ και το βάζανε
συγκροτήματα ή μουσική ή οτιδήποτε το βάζανε στο δικό τους βίντεο και ήταν σαν να τζαμάρουν με τον Brian May. Ό,τι καλύτερο είδα στην περίοδο της καραντίνας. Ναι, ισχύει. Που έλεγε... Αχ, δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται το drummer, ρε γαμώτο. Και έλεγε... από κάτω στα comments... όχι Σέλινα Γκόμες, Ariana Grande, I got the highest pitched voice. Και είχε το όνομα του drummer και έλεγε hold my... Roger Taylor. Που, hold my... Πού το κάνει, όχι στον Γαλιλαίο. Τέλος πάντων, σε κάπου κάνει μια κορώνα. Hold my τάδε στίχο, τέλος πάντων, που κάνει την κορώνα. Ναι, ισχύει. Καλά, έχει κάνει πάρα πολλά τέτοια φιλανθρωπικά και τέτοιου είδους ενέργειες και off camera, δηλαδή σε άρθρα και συνεντεύξεις και τέτοια λένε πολλά για off camera που έχει κάνει. Γι' αυτό λέω, best man alive, κρατήστε τον. Μην πάθει τίποτα και σε επικίνδυνη ηλικία είναι ευπαθής ομάδα. Και μετανιώνω που δεν έχω πάει τόσα χρόνια οδείο για να έχω τώρα ένα τελείως διαφορετικό κανάλι στο YouTube και να μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτό το sample του για να βγάλω τέτοιο, για να βγάλω βίντεο και να τραγουδάω Bohemian Rhapsody και... Ναι, ήταν στίχος του Bohemian Rhapsody στην αρχή. Σε κάποια φάση παίζει να είναι και σκέτο A, αλλά φτάνει pitch, δηλαδή δεν πάει πιο πάνω η φωνή, είναι πεθαίνεις. Τι κορώνα τώρα. Μάλιστα, το ξεφτύλισε, έβγαλε τις φωνητικές χορδές και τις άφησε στο πιατάκι δίπλα. Μπράβο, να ξεκινήσω 2 για φυσαρμόνικα, να ξεκινήσω κι εγώ 2 για φωνή. Λοιπόν, θα βάζω εγώ τη φωνή και εσύ δίπλα θα είσαι με το... Έχεις δει μερικούς που έχουν το drum από κάτω, τα πιατίνια, πάνω τη φυσαρμόνικα, την κιθάρα. Αυτό. Θα είσαι δίπλα εσύ έτσι και εγώ θα τραγουδάω. Την αρκούσα. την αρκούσα θα κάνει. Μπράβο, ναι. Στην Αβαρίνου για ψηλά και live στο Instagram. Δεν έχουμε. Από αύριο. Φεύγει. Τέλο. Μια μισή ώρα να σας κρατήσω ακόμα, έχει φύγει η καραντίνα. Πάει. Ποια καραντίνα? Καραντίνα χου. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω αν έχετε βγει έξω στους δρόμους, ήδη έχει λήξει καραντίνα, απλά δεν το λένε. Έβλεπα, εγώ βγήκα λίγο στο μπαλκόνι και απέναντι έχω στάση λεωφορείου και βλέπω 10 πιτσιρίκια έτσι, το ένα πάνω στο άλλο, μιλάγανε κανονικά, τίποτα στα αρχίδια τους. Δεν καταλαβάμε γιατί μείναμε 2 μήνες μέσα. Γιούρια. Σου λέει εντάξει, για να ανοίγουνε, πέρασε ο κορονοϊός, έφυγε. Λες και ήταν κίνδυνος για μετασυσμό, ξέρω εγώ. Εντάξει. Σπούτσατς. Μια μέρα ακόμα, ας το πάμε, μια μέρα... αυτό, γενικά. Τελευταία εβδομάδα, τελευταίος μήνας, τελευταίος χρόνος. Τελειώσαμε λοιπόν και τι να πούμε. Είναι στο 2 κάποτε. Ναι, οκ. Γενικά το 2 είναι για ό,τι και να θες να κάνεις και αφορά τη μουσική, δεν είναι. Απλά εμένα με ενδιαφέρει το φωνητικό κομμάτι. Θα μου πεις γιατί.
Δεν ξέρω. Το έχω άχτη κατά πάσα πιθανότητα γιατί έχω stage fright και μου κόβεται τα πόδια. Λοιπόν, άντε, είχαμε και 10 λεπτά πόνους. Ποιος τη χάρη σας. Λοιπόν, τώρα, για τα νέα του καναλιού, δεν έχω ιδέα. Κάποια στιγμή θέλω να κάνω ένα live στο Instagram, απλά για να το δω. Γιατί έχω προσπαθήσει και δεν ανοίγει το live στο Instagram, οπότε θέλω να δω τι παίζει. Εδώ λογικά δεν θα ξανά έχει live, ενώ για κάποιο χρονικό διάστημα. Θα ξαναπάμε Twitch, γιατί θα έχει gaming κτλ. Εδώ τα Stray Pack, ή αν ξαναβγεί μέτρο καραντίνας θα ξαναανοίξω με Isolate Night Show 2. Πρέπει να σκεφτώ ένα λογοπαίγνιο. Θα το βγάλω ξανά Isolate. Εντάξει. Έπρεπε να σκεφτώ ένα λογοπαίγνιο, δεν μπορούμε να τα αφήσουμε έτσι. Θα είναι ξανά Isolate Night Show. Εντάξει. Άμα ξαναβγεί καραντίνα. Μέχρι τότε Twitch. twitch.com/γκοπρόσκυλα. Σκέφτομαι να τη βρω και να τη συσκευάσω. Καλά θα κάνεις, γενικά είναι ωραία να έχεις μια κιθαρίτσα στο σπίτι. Και εγώ μετανιώνω που τις έχω πουλήσει και δώσει και χαρίσει και τέτοια. Και τι άλλο δεν είπα. Λοιπόν, θα είναι Twitch με gaming και τα λοιπά. Θα έχει... Πρέπει να αλλάξω και λίγο το πώς φαίνονται αυτά εδώ. Αν βγει podcast θα είναι εδώ. Ακόμα και αν δεν είναι Stray Pack. Γιατί το σκέφτομαι πάρα πολύ σοβαρά με το Google Meetups και το Google Hangouts να αρχίσουν να γίνονται podcast τώρα περισσότερο. Καλεσμένους δεν έχουμε, θα βρούμε. Το πολύ να βλέπετε τους ίδιους και τους ίδιους, εντάξει. Αυτούς ξέρουμε, αυτούς εμπιστευόμαστε. Όταν πάρω το μικρόφωνο, ίσως κάνω κανένα 2 lives ή podcasts από εδώ για να ενημερώσω για το charity stream, γιατί κάποια στιγμή θα γίνει. Υπάρχει περίπτωση να γίνει και μέσα στο καλοκαίρι. Λοιπόν, οπότε αυτά είναι τα νέα γενικά για το κανάλι, αυτά να περιμένετε να δείτε. Και στο Instagram κάποια στιγμή θα γίνει live. Δεν ξέρω πότε, όποτε έχω όρεξη. Συγκεκριμένη ώρα δεν θα είναι, όποτε μου ήρθε και εδώ ότι ανοίγει όντως. Λοιπόν, με αυτό εδώ. Με τη φουντίτσα, εντάξει. Με το dead cat. Λοιπόν, αυτά. Τώρα θα τα πούμε από Twitch, γιατί κάποιοι έχετε κάνει και sub. Η Άντρεα, ας πούμε, έκανε sub. Ευχαριστώ, Άντρεα. Ο Γιώργος, νομίζω έχει κάνει και αυτό sub. Ευχαριστώ και τον Γιώργο. Νομίζω άμα βλέπει. Οπότε κάπως πρέπει να τους ξεπληρώσω και αυτούς που έχουν κάνει το sub, κατάλαβες. Δεν παίζει ρόλο. Ξέχασες, δεν ξέχασες. Τώρα έγινε. Οπότε εσύ έχεις δώσει κάποια λεφτά, κατάλαβες. Εγώ δεν τα πάρω, αλλά στα έδωσες. Πρέπει κάπως και αυτοί να βγάλουν τα λεφτά τους. Έχουν ένα emote. Έχουν ένα sub budget από δίπλα. Παίρνουν πράγματα και αυτοί που έχουν κάνει το sub, καταλάβατε. Πρέπει κάπως να βγάλουν τα λεφτά τους και αυτοί. Οπότε θα έχει ένα όχι τόσο προγραμματισμένα, αλλά θα έχει live streams στο Twitch. Προς το παρόν με αυτό το έσχος εδώ πέρα. Πιο μετά θα έρθει και το... πώς το λένε? Και το μικρόφωνο. Τώρα XLR σε USB, XLR σε 3.5, USB και μετά XLR. Δεν ξέρω πώς διάολο θα γίνει. Όταν βρω καλή ευκαιρία για να αγοράσω ένα μικρόφωνο και μπορέσω και το πάρω, θα γίνει. Και επίσης είχαμε και υπερβολικά καλή ιδέα αυτή με το Airbnb για το... πώς το λένε? Με το Airbnb για τα podcasts με καλεσμένους. Θα το ψάξω να δω άμα γίνεται και άμα με συμφέρει και πώς θα γίνει. Λοιπόν, αυτά. Thanks λοιπόν όσους μπήκατε, όσους μείνατε μέχρι τώρα, όσους το είδατε μετά κονσέρβα. Γράψτε και ένα comment εσείς που το είδατε μετά κονσέρβα, δεν ξέρω ποιοι είστε. Γράψτε ένα comment να πεις γεια σου, τι λέει, καλά. Πες κάτι ρε παιδί, πες ένα γεια σας, είμαι εγώ αυτός που το είδε κονσέρβα. Να ξέρουμε λίγο, να έχω κάποιον στο κεφάλι μου, κατάλαβες, τουλάχιστον αυτούς ξέρω ποιοι μπαίνουν. Λοιπόν, αυτά.
Καληνύχτα, καλή συνέχεια και καλή επιστροφή στην... πώς το λένε? Όχι στην καθημερινότητα. Στην κανονικότητα. Καλή επιστροφή στην κανονικότητα από αύριο. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα και καλή συνέχεια. Bye.